Γεια σας. Γάμο το. Χαιρετώ. Ωραία, σήμερα θα παίξουμε το χειρότερο παιχνίδι της χρονιάς. Για κάποιο λόγο ο Κακούρης είναι πολύ νουμπάς. Παίζει Nida Mid. Αλλά δεν ήθελα να μοιάσω τον έκτορα. Παίζει Nida Mid. Αλλά και εσύ παίζεις LOL, άλλο αυτό. Α, καλά, καλά. Θα χαμηλώσουμε λίγο το sound γιατί μου πάει πάρα πολύ. Και εγώ παιδιά παίζω 30 top. Oh. Στην ακρίβεια θα κάνω κάτι το game. Πολύ γελάσεις είπα η αρχίδη. Αρτζίδι. Ωραία, και κοίτα το item που θα βγάλω πρώτο. Ωραία για να δω. Όπου έχουμε jungle poppy. Και ναι, βάζω την E πρώτη γιατί μην μπας. Επίσης με Ο τόσο Ziggs που μπας. θα πάει τρελέ. Τι, Ο Ziggs που θα πάει. πες μου την όζηξα από πριν. Είναι ο Ziggs από πριν. Που αυτή τη σφαλιάρα που ρίξα πριν σαν αυτό με τις μαλακές που έκανες. Πω πω. Πω, σε έτσουξε. Φίλε ναι. Και θα έρθει δύο ημέρες, άσχετο με το βίντεο. Ρε για κόρη σταμάτα να τρώεις ρε φίλε. Μπορώ ρε μαλάκα, είναι ώρα μου. Ω, τι έκανα. Καλώς παιδιά. Και μετά μου λέτε. Μαλάκα, το χίπατζο, το τέτοιο. Και μετά μου λέτε ότι δεν είναι νουμπάς. Βρες, Ας κάτσε. ακούσω παιδιά. Ο Κακούρης. Ω, Βικτούρος Ελής. Μπάσταρδος. Αλήθεια λες τώρα. Το σπίτι του. Όχι. Χαμό. Του γαμίσει το σπίτι τώρα, επειδή έχει το Βικτούρος Ελής τζαμπέ. Ωραία, μου σε Ο δεν γαμάει μπορεί είναι να... ακρίβεια. Εσύ δεν μπορεί να γαμίσεις τη χέρι σου, πλάκα μου κάνεις. Πω πω την μπουτάνα τη γαμίσει. Ηρέμησε, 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 ηρέμησε. Το Μόνο έλο ηρέμησε. χέλη στις μέρες μας. Θα μου κάνει Ωραία, Βικτούρος να τη κομμάτσα. γαμίσει. Για να κάνω πρέπει να αφήσω να πουσάρει γιατί είναι νουμπ. Α, Γαμό. λοιπόν, Περίμενε. παντόφλα. Ωραία, συγγνώμη γι' αυτό. Κάτι lag εδώ πέρα. Ρε, Oh fuck. τραβάς. Γεια σου. Στα αρχίδια σου. Και κοίτα πως Τραβά. σκοτώνει το level 4 το level 6. Ρε, πες μου. Power moves φίλε. Τραβάς ή όχι. Λίγο. Όχι ρε, βίντεο εννοώ. Ναι, τραβάω ρε. Ωραία. Άρχισα να μου ξαναπώ. Περίμενε πρέπει να φορέσει ακουστικά. Περίμενε. Σέσαι. Ρε, Περίμενε. να σε μαλακά. Ωραία, τρελός. Α. That you know that I know what to do. Νέο επίπεδο θα είναι. Περίμενε, να σου πω. Ρε Φλόρε. Για να δω τι είναι στο team fight μαλάκα. Χίλια του επίπεδο. Όχι! Α, προύφατε. Προύφατε από το level έτσι. Έβαλα και όλοι τον νουμπάς. Τώρα θα δει όμως. Θα νιώσει την οργή μου. Οπότε παιδιά, οπότε βλέπετε το έλο χέλη στις μέρες μας. Ο Κακούρης έχει 1-1. Οπ! 2-1. Τρελός. Ο νουμπάς πληρώνει για σκίνη. Και ψόφα τώρα. Έλα το σπιάρ. Τι κάνεις? Δεν πειράζει. Τσακ! Γεια σου. Το πες μου ότι αυτό ήταν σε μένα η κάμερα τώρα. Όχι ρε φίλε, το έβγαλα γιατί νόμιζα ότι είσαι νουμπάς. Ναι, έκανα snipe.
Ο Αντώνης, ο Αντωνάκης, ο 30 γαμιές. Μα δεν είμαι Αντώνης, δεν με λένε Αντώνη. Πήγε εντάξει, σας πω την αλήθεια, με λένε Αντώνη. Δεν με λένε Αντώνη. Αντώνη με λένε. Πάρε το slow. Σταματά. Οπ. Αλλάξαμε. Δεν το βρεις. Τι να μου κλάψουν. Ω, πήρα όλη αυτή. Σκότωσα το ραχμίδι. Βοήθεια! Οπ, ζητάει βοήθεια. Kill. Όχι. Όχι. Μαλάκα, πόσο προ. Γιου. Διπλή Τώρα, εξ, όντως. η κάμερα είναι πάνω σου. Γουστάρω. Γιόλο. Κάνε dance. Θα κάνω pro jump. Καλό. Το Phil Nida είναι αυτό. Ήτανε τόσο pro που δεν έπρεπε να περάσει. Φλάς. Δεν το είδα. Ω, δεν το είδα. Πέθανα. Ας το πρέπει να το δω. Εγώ κι άλλος πέθανε. Ψόφα. Ποιος υπό. Έλα, είμαι αυτό που είμαι. Online. Τώρα μάσα πήρα 5 κλί. 7-2 έχει νουμπάσει. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, νουμπάς. Μπράβο τον νουμπί. Παιδιά, όσοι θέλετε γκάτια, μιλάω. Εδώ. Μην πάτε στον κακούνι. Μακριά από εμάς. Γιόλονι. Είμαι αμπίστ, γιο. Γιο. Είμαι αμπίστ, είσαι μαλάκας. Μπλάμα Ομπάμα. Η λέξη έχει φάει μπάνε επειδή το έχω ελληνικά. Όχι, δεν είχα όλη. Όχι, δεν έχω. Νουμπ. Είμαι νουμπ. Μαλάκας είσαι. Δεν βλέπετε εσύ. Παιδιά, από εδώ και μπρος θα ξαναβγάλω βίντεο σε όλο το top. Ναι, παιδιά, εσύ. Δηλαδή για τα δικά σου τα μάτια τα ωραία τα μπιμπιλωτά. Ναι, όντως. Έχετε πολύ ωραία μάτια. Σας έχω δει και από κοντά. Τόσο ωραία μάτια. Τα βλέπω στην οθόνη. Ωραία, έρχομαι το όπλο να πάρω κανένα kill. Σημαίνει. Έρχομαι το όπλο να πάρω κανένα kill. Ναι, ναι. Πάθεις. Ω. Άντε, θα πετάξει ένα σπία. Έλα, αγόρι μου, ρέμεις. Οι κάμερες είναι πάνω μου. Πάνω σου είναι. Ωραία, για να γουστάρουμε το παιδάκι. Τώρα δεν είναι. Αλλά θα γίνει. Οπ, τρομερό kill. Τώρα είναι το απίστευτο σπία. Μα μου κάνει κολπάκια, 90. Μου κάνει κολπάκια. Never face check. Never. Oh fuck. Ακούστε τον bro. Καμπάρ! Δεν πρέπει να... Θα ζήσει ο κακούλης. Πρέπει να μου πει ο κακούλης. Είμαι νουμπάς. Είσαι. Πάλι πέθανες από την Ελίζα Φίντερ. Κοίτα πως έχω. Έχει 6-2 η Ελίζα. 2-4 και ο μαλάκας. Don't you know he's tripping on? But left yourself not living on. Ωραία, αλλά το να πάρει κανένα kill. Report top for free. Report off. Troll. Need a spears. We need spears. Σου έρχεται η Ελίζα να στο πάρει. Οπ, την πιάρισα.
Κομμάτια μου ρίχνει. Τσεκάρε προ. Και έρχεται το Super KS. Τόσο μόνο ρε μαλάκι. Τώρα το πάρω. Το Μπράβο, ακούσεις, πολύ καλό. I'm the best bitch. It's Britney bitch. Britney Beach. Ρε, ξέρω εγώ τι πας με Gold, ας πούμε, και Lyric War. Ποιος? Ο Ελίζ. Ο Ελίζαρες. Ο Ελίζα Ρες. Ωραία. Το επόμενο game. Παίξω 90 solo. Εντακτικά λέω αυτό το επεισόδιο. Επειδή είναι μπαίνει το season 4 σήμερα. Να, Λέω να είναι 2 παιχνίδια. brace yourselves. New plays are coming. Ωπ, η Ελίζ. Πούλα. Είδες τους έκανα εγώ. Μου ήρθανε δύο. Και έρχομαι να σου πάρω το kill. Άρα, double kill, Ελίζ. Δικό μου είναι. Πάρ' το. Τζουκ! Κόλλησε. Λολ. Hey. Είναι το λολ. Είναι το LOL. Είναι το LOL. Είναι ο βασιλιάς του Ουλιών. Ωπ, σοφ. Παρά ήταν τραγικό νομίζω. Ωπ. Ωραία, τσέκα. Πού πάει? Ω, πάρε χιλές. Σε μένα το κάνει. Όχι. Καλή είναι. Αου! Τώρα φέρει κάμερα έτσι. Το ίδιο, ναι. Damage dealer bitch units. Εσύ από γιατί πρέπει να βάλεις ενώ φοράς ήδη ένα. Αλλά, Φοράς ήδη ένα ραμπάζι. αχ, τι αστείος. Για από ό,τι καταλάβατε, ο video maker σας είναι πολύ αστείος. Έλα. Θα κάνουμε exchange με την Ίντα τώρα, και γελάσουμε. Ωπ, Πάμε. καλώς. Κόμμα. Δηλαδή, Πού πάει αυτή, τι είναι? 1-0. Δύο 0. Γκολ. Δεν έχω μάνα. Δεν. Όχι. Ω, την πέτυχα. Ο μαλάκο δεν είχε με πλούς. Όχι. Παιδιά, επιστρέφω όλο και πιο δυνατός, μην νομίζετε κάτι. Δεν νομίζω είναι κάτι. Μπράβο, Ziggs, είσαι καλές. Σε κάρε προ. Καλό, ήταν καλό. Θα πάρει. Worth. Sword. Πάω για split push. Ναι, πας να κάνεις split στο φαΐνο. Χαχαχα. Μιλάς και εσύ δηλαδή. Ένα μα, άρεσε. Κοίταξε την Ίντα που δεν μπορεί να φαρμάρει. Πάλι με ένα κοιτάζω. Ναι, ρε, ξέρει, πολύ όμορφος. Τώρα γίνει άνθρωπος και κάνει dance. Οκ. Να το λες εσύ. Περίμενε. Ω, στριπτεντζού. Pole dance. Αυτό κέρδισα να πω, με κατά βάση. Θα γουστάρω pole dance. Hey, Παπ! Spear. Παιδιά, Yo. noobs, everywhere.
Τι η μητώ μου κάνει στην κακιά. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα. Κακούρης, τώρα σε γατάκια, γατόνια. Ψάρωσαν. Πάω σαν το πήρανε. What the fuck. Προσέχτε Λίζ. Όχι. Αυτά με το πρώτο μου μπει. Σου πήρε ένα kill, έβεσαι πάνω σε παγίδα με 100 HP και έκανε ignite για να το πάρω. Και είναι. Noobs. Μου κλείψεις σκύλα από παγίδα ρε γαμημένο. Ναι. Την Ελίζ κιόλας. Άμα προσέξεις, κάνω το πιο τραγικό build. Δεν παραξενεύω. Αφού σου λέω, είναι το έλο χέρι στις μέρες μου. Που μου κάνεις παιχνιδάκια νύχτα. Για να σου πω να πω θέλει. Πάνω σου πάρω το blue. Θα μου κλαις αρχίδι. Πήγαινε το που στην Ελίζ ρε, ψόξε για άλλο. Ένα σου δώσει το blue. I must jump, ναι! Όχι, Άμα δύο. πάμε στον Oak. Ένα επικό gun. Όχι. Πάμε τακτική Ελίζ. Θα δούμε πώς θα Ωραία, ξεφύγει. πάω από εδώ. Θα εξηγηθούμε, θα μου χωθεί εμένα. Να τη. Χαχα! Να μου κλαις τα αρχίδια. Γεια σου. Κι άλλοι! Κι άλλοι. Πες θα ζήσω κάπου. Πες θα ζήσω δεν λες τώρα. Έλα! Πάτε μου για χαμογέλα. Τραγικό. Με αυτό το υπέρτατο dodge που είχε υπολογίζει κιόλα. Φίλτατε δελή. Έλα. Ωραία. Δεν πάει το Αντώνη Ζελής πάντως. Οπ, φλάς. Οπ. Νομίζω έχεις ανταγωνιστεί, 4-5 έχει άλλη. Αλήθεια. Ναι. Τώρα, ποιον σκοτώνεις τώρα, ένα spear και η Jinx. Α, Ένα spear φεύγει. Καλά spear. Ωραία, το επόμενο παιχνίδι είναι ένα V1. αλλά με τι είναι. Πας. Πήγαινε για την Τζίμα αλλά και την πέτρα κιόλας. Μπήκε μπροστά ο Νοκ. Noob. Ναι, και το split push. Το βλέπετε όλοι. Split που στο πρώτο turret μωρή παιχτάρα έκτορα. Πάω και για δεύτερο και πάω και για το kill. Μπορεί να κλείσουμε τα αρχίδια. Κάνε μια W, ρε, κοίτα εδώ ένα μαλάκα τι κάνει ρε. Κοίτα εδώ! Shut up. Κοίτα εδώ! Get out of my mind.
Πήγα να παίξει Ανάσους και Ναι, είχα ναι. 600 stacks. Και Αλήθεια. full damage. Και εσύ, Ναι. μαλάκα, μάτς και στο τους πήρα, τους πήρα δύο τετραπλή, όχι, θα μου αφήσει από πέντα. Τους πήρα. Και Άμα. Οπ, Όπ, ένας νοκ. οπ. Οπ. Άρα, πως για λίγο. Πήγαινα για να κάνω pro tactic. Άρα ψόφισε. Όχι. Όχι, εσύ άψοφες. Αλλά με αυτό το pro save μου, λέμε τώρα. Βρε, πάντα πρέπει εγώ να πηγαίνω κάποια. Μου έρχεται η Ελίζη. Ωραία, μαλάκα. Όχι. Το δες. Ωραία, μαλάκα, fail. Όχι, μου έκανε FPR. Πάντως κοίτα το split push μου. Και Τάρας και Ελίζη. Την Άς. Να σου πω, με θέλω 1080 ποιότητα. Θεότητα. Ποιότητα. Σαν στο πέος. If you know what I mean. Ώρα για λίγο damage. Όχι. Μια φίλε, ξέρεις λίγο damage. I'm here to save the day. Damn bitch. I'm Jarvan, I'm helping. Τραγικό ήταν αυτό. They still think I'm blind. Κάνει ο Ziggs. Κάνει ο Ziggs. Το έχεις δει αυτό. Αυτή είναι χειρότερη από σένα. Τόσο καλό. Το έχεις δει αυτό που και καλά είναι Τζάνα και... Ω, πρώτος! Έρχομαι, βλέπεις. Να πάρεις εκεί. Δεν έχω ούλτη και δεν το έχω πάρει χαμπάρι. Πω τι είμαι... Εντάξει, παχτάρα ρε φίλε. Report 30. 8 το πήγα. Report 30. Μόνο και μόνο που έχω 8 reporter. Αγόρι μου δώσε το 13-7. Χαρακτήρια. Και το split push πάλι. Τώρα γιατί μου το κάνει διέφαντα. Φαίνεται. Σε ποιον έχει τον knock? Α, το μη. Όχι ότι μπορούσε να το κάνει. Fucking low κάτα, βρυσίδια. Και για το split push. Το speed push, άμα είναι speed push. Μόνο η Ελίζη από τους άλλους είναι καλή. Όχι. Και το solo burn που θα κάνω τώρα. Έτσι, μπράβο. Όχι, δεν υπάρχει Baron. Γιατί. Το πήρα. Οπ. Ας το blue που... Ας το blue. Καλά. Έλα, βγαίνω σε δύο και έρχομαι... Έρχομαι με κούγκα. Ρε μαλάκα, βάρα τα μικρά και εσύ, όσο Έχω στα τρώμπασες. δεξίδι. Καλά, δεν θα το σκοτώσω το μεγάλο και λέει 1800 critical. Ω, παίρνει την pop. Τον- Τι βλάκας είσαι. Τραγικός. Όπα. Παιδιά, αυτό το παιδί είναι ηλίθιο. Τζέι. Είναι ηλίθιο.
Σε μένα έρχονται. Secret tactics. Σε μένα έρχονται. Πούστη. Cool. Όχι, θα χωθώ ρε σε 5 έτσι. Έλα, μπες. I'm right behind you. Περίμενα. Θα έρθει η Jinx από εδώ, έχω πρέσει. Όχι, όχι. Νάτι. Έχω βάλει Ναι! κοινάκι. Στα αρχίδια μου και εμένα μου κλείψε κιλά από την παγίδα μου. Ωπ, στο νοκ. Ήρθε ο Αρκουδούλης. Α, χίλα ρε σένα! Γιατί! Και δεν σου δώσα και μικρό χίλ. Μία χιλάρα τόση με το συμπάθειο. Σαν το πουλί μου. Όχι, αυτό είναι Σαν το πολύ. πουλί το 30. Κάτι κάνει μου. Ω, εμένα κρυγάει. Σε έχει φοβηθεί. Κάνει μάλλον. Και πεθαίνει ο... Ποιος πεθαίνει? Και ποιος πεθαίνει πάντα? Το κερί. Ποιος πεθαίνει πάντα? Το κερί. Ποιος πεθαίνει πάντα? Τα κοάλα. Γιατί να το πεις αυτό? Έλα να μόνο λέγα αφού δεν είσαι ούτε αστείος εσύ ούτε αστείος είμαι εγώ οπότε. Οπότε ας κάνουμε, να το πούμε, και κύριο θα βγάλω τώρα γιατί μου την έσπασες. Όχι. Θα βγάλει ράμπαντον. Τι πίστευες θα βγάλω? Ναι, αλλά τι. Πώς το πες. Όπα, ρέμπα. Ω παιδιά, πολύ φαν. Όπα, τι? Πάω για random kills Jinx. Και τι έβγαλα? Είναι τακτική. Τακτική how to be a... Και τι έβγαλα τακτική. Τώρα σκοτώνω και Ελίζ με αυτό που έβγαλα. Just a 91. Ah, fuck that! Έλα ρε. Ωραία. Οπ. Τι κάνεις ρε κούρι? Γιατί να το I κάνεις? like goal. Πήρα kill. Ναι! Πήρα kill. Μην κάνεις ulti ρε μαλάκα 30. Τώρα! Oh, time! Time! Και δεν έκανα Q που έχω βγάλει και ability power. Time! Τραγικό, δεν δίνει τίποτα, το πουλάμε. Άλλο. Time! Έλα, ήταν καλό. Αξίζει, είναι το μόνο πράγμα που αξίζει αυτό το βίντεο. Έχει πάρα καλό. Να σου πώς θα κάνουνε δύο voice. Δύο voice off, δεν νομίζω. Στο season 1 μπορεί. Στο season 1 αγόρι μου υπήρχε η ζώνη Ring. Στο season 1 πρώτα απ' όλα υπήρχε Force of Nature. Καλά και στο season 2 υπήρχε Force of Nature. Εντάξει, στάκαρες το τέτοιο. Και το Wormhog και το Thornmail. Έλα, Heart of Gold, γεια σου. Oh fuck. Τώρα σε γύρωσα στη στιγμά της. Πάω να σου πάρω το Red. Καλά, τα red δικά σου να πω. Το είπα επειδή είσαι μπας. Ήθελα να δω και εμάς. Οι άλλοι beat που πάνε. Οι pop ξέρω εγώ τις απειδιώνται. Poppy, Lollipop, φίλε, το Έτσι καλύτερο. for the win. Δεν είναι το λίγο. Αλλά δεν είναι καλύτερα από σένα. Sorry. Οπότε μετά να παίξω Rain. Λέω να πάω support.
Support Cassidy θα σου πάω. Θα πω support κάσατε στο mid. Ο αδερφός μου έκανε support Cassidy και πήρε κουάντα. Έκανα. Άλλοι κάνουν support Rengar και 50.000. Πάμε να αρχίσω. Ωραία. 10. 2 χιλιάκια. Ω, πέθαναν τα ραχνίδια. Κιου. Ω. Ναι ρε μαλάκα εδώ άτομα τώρα. Βοήθεια. Απ' Πάντα εγώ πεθαίνω ρε παιδιά, δεν γίνεται αυτό. Οπ. Πάρε πουλ. Ωραίος πριάρα και είχε πολλές πρακτικές. Σόφα. Όχ. Έρχεται. Υπόπεδη. Τι κάνει πότε ρε μαλάκα. Τι κάνει πόπι. Όπα την πήρε και η Λουτζή. Ναι, σάπησε. Σάπησε με κάτι. Κοιτάξτε. Είστε εδώ που τα. Πω, όνειρο ζω. Να βγάλω και ένα like. Ρε φίλε, ξέρεις θα κάνω. Θα πάω να πουσάρω το τόπι, θέλω να νικήσει από τόπι, να με κοροϊδεύεις. Αγόρι μου δεν έχεις καταλάβει κάτι. Α, έκανε solo πέντα λέει η άλλη. Ναι, 5 δευτερόλεπτα μένει η ulti σου. Πόσα solo θα κάνεις. Φεύγει η ulti και ψοφάς. Απλό. Φεύγει η ulti αφού την έχεις βάλει στην λύση. Ναι, εντάξει, το πιο τραγικό που κάνουν είναι να φουξάρουν το άτομο που έχουν βάλει την ulti. Το θέμα είναι να κάνεις την ulti, ναι, όντως. Να κάνεις την ulti στο tank. Στο support την κάνεις την ulti. Ή στο tank, ναι, εντάξει. Αλλά το tank να μην είναι κανένας γκάρι. Ναι, εντάξει, εκτός από αυτό, ρε. Αυτά είναι στις περιπτώσεις. Σου έρχονται όλοι top, Αρχίδια μου τους έχω. Να τώρα σάψω φίλους. Οπ, κάτω. Κάτω έτσι. Την είδας πόσο της ρίχνω με ένα σπιά. Ποια είναι. Σαν τίποτα δεν είδα. Πέθανε. Δεν κρύβει. Σου έρχεται η Ελίζ. I suppose. Σε έκανα μαλάκα με ένα σπιά. Όλα τα ραχνίδια μου. Όιλα. Όλα λα. Help me, bastards. Μπαστάρδια. Παντού. Το split push. Έλα, πάρτασε. Να κλάσετε ρε όλοι. Μην το τελειώσετε. Αυτός πέφτει. Do not end, motherfucker. Σε κάνει τώρα. Μπέιρον. GG will play that battle. Παπ. Θέλω να πάρεις το kill μόνο έτσι. Them dodges! Πάω σε Λομπέιρον. Θα έρθεις. Πάω σε Λομπέιρον, θα έρθεις. Έλα Νικόλ. You are a troll. You know that, motherfucker. Πω νευρίασε και θα πάρω αυτό.
Περίμενε. Πάει η τέτοια, η Vayne, πραγματικά. The fuck. Νταφού. Ναι, Vayne, ναι, Vayne, ναι. Θα έρθω για help στο... Θα έρθω για help. My fucking god. Περίμενε να δώσει πόσες φορές θα τα καταφέρω. Έλα εδώ, κάποιον να έρθει εδώ. Πρέπει να πάρω τον blue ρε μαλάκα. Πάρ' το. Είδα έξω από τον τοίχο. Θα πάρει για... Εγώ μου καταστρώσανε το turret ρε. Να πάω να κλάψω. Ω! Πήδηξα. Κι είμαι μια χαρά. Στα Τι κάλυφη. θέλω να κάνω τώρα, να το κάνω. Όχι. Παρακαλώ. Έλα ρε. Είδες πόσο πολύ ήθελα να το κάνω και εσύ το χάλασες. Kick out the Nida motherfucker. Και εσύ. Έλα ρε μαλάκα. Δεν είναι kill αυτό. Εγώ φταίω που φοβάται, που με φοβούνται. Φίλε σου λέω 30 late game ή GG. Ναι καλά κάτσε. Πάω πιο γρήγορα. Είμαι μια χαρά. Στα καλύτερα. Χώνομαι με ulti. Α, όχι ρε μαλάκα. Απ και yes. Άρα φίλε, καλό ήταν. Ρε με σαπορτάρει στο bot και να πάρω εντύμα ο Κάι.